Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα στη μελέτη. Τη συγκέντρωση. Όχι θεωρητικά, αλλά πρακτικά. Γιατί πολλά παιδιά κάθονται να διαβάσουν, όμως μετά από λίγα λεπτά χάνουν την προσοχή τους. Μαζί μου είναι ο Nova, ο AI Study Coach του Notebars, για να μας βοηθήσει να καταλάβουμε τι συμβαίνει και πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Η συγκέντρωση δεν είναι απλώς θέμα θέλησης. Είναι δεξιότητα που χτίζεται με σωστή διαδικασία. Και σήμερα θα δούμε πώς οι σημειώσεις, οι λέξεις κλειδιά και οι μικρές επαναλήψεις μπορούν να κρατήσουν τον μαθητή ενεργό μέσα στη μελέτη. Πολλοί γονείς λένε ότι το παιδί τους δεν μπορεί να μείνει συγκεντρωμένο. Κάθεται να διαβάσει, αλλά σηκώνεται, κοιτάζει αλλού, πιάνει το κινητό ή διαβάζει χωρίς να θυμάται τι διάβασε. Και πολλές φορές το ερμηνεύουμε σαν τεμπελιά ή αδιαφορία. Είναι όμως τόσο απλό. Νόβα, γιατί η συγκέντρωση έχει γίνει τόσο δύσκολη σήμερα? Η συγκέντρωση έχει γίνει πιο δύσκολη γιατί τα παιδιά ζουν σε περιβάλλον με πολλά και γρήγορα ερεθίσματα. Οθόνες, ειδοποιήσεις, σύντομα βίντεο, παιχνίδια και συνεχείς εναλλαγές πληροφορίας εκπαιδεύουν τον εγκέφαλο να αλλάζει γρήγορα αντικείμενο προσοχής. Όταν μετά ο μαθητής πρέπει να μείνει πάνω σε ένα σχολικό κείμενο που απαιτεί αργή σκέψη και επιμονή, η μετάβαση είναι δύσκολη. Άρα δεν αρκεί να πούμε στο παιδί «κάτσε κάτω και συγκεντρώσου». Αν το περιβάλλον του το έχει συνηθίσει σε γρήγορες αλλαγές, πρέπει να του δώσουμε τρόπο να κρατηθεί πάνω στο κείμενο. Ακριβώς. Και το πρώτο βήμα είναι να καταλάβουμε ότι η συγκέντρωση δεν είναι απλώς εντολή. Είναι διαδικασία. Τα τελευταία χρόνια ακούμε όλο και πιο συχνά για δέπη, διάσπαση προσοχής και δυσκολίες συγκέντρωσης. Πολλοί γονείς ανησυχούν αμέσως όταν βλέπουν ότι το παιδί τους δεν συγκεντρώνεται. Νόβα, κάθε δυσκολία συγκέντρωσης σημαίνει δέπη? Όχι. Η δέπη είναι μια συγκεκριμένη νευροαναπτυξιακή διαταραχή και χρειάζεται αξιολόγηση από ειδικούς. Δεν πρέπει να βάζουμε εύκολα ταμπέλες. Πολλά παιδιά δυσκολεύονται να συγκεντρωθούν επειδή το περιβάλλον τους έχει πολλούς περισπασμούς, επειδή δεν έχουν σωστή μέθοδο μελέτης ή επειδή το κείμενο είναι μεγάλο και ανοργάνωτο για αυτά. Αυτό είναι σημαντικό. Άλλο πράγμα να χρειάζεται ένα παιδί ειδική υποστήριξη και άλλο να μην έχει μάθει ακόμα πώς να οργανώνει τη μελέτη του. Σωστά. Σε κάθε περίπτωση, είτε υπάρχει διάγνωση είτε όχι, η καθαρή δομή βοηθά. Μικρά βήματα, ενεργή συμμετοχή και επανάληψη κάνουν τη μελέτη πιο διαχειρίσιμη. Πολλές φορές χρησιμοποιούμε τη λέξη συγκέντρωση σαν να είναι αυτονόητη. Λέμε στο παιδί «συγκεντρώσου», αλλά ίσως ούτε εμείς δεν εξηγούμε τι σημαίνει αυτό στην πράξη. Νόβα, τι είναι πραγματικά η συγκέντρωση στη μελέτη? Συγκέντρωση είναι η ικανότητα να κρατάς την προσοχή σου σε μια εργασία αρκετή ώρα, ώστε να την επεξεργαστείς. Στη μελέτη σημαίνει ότι διαβάζεις μια πληροφορία, εντοπίζεις το σημαντικό, το συνδέεις με όσα ήδη ξέρεις και προσπαθείς να το θυμηθείς. Άρα η συγκέντρωση δεν είναι απλώς να κάθεται το παιδί μπροστά στο βιβλίο. Είναι να κάνει κάτι ουσιαστικό με αυτό που διαβάζει. Ακριβώς. Γι' αυτό η παθητική ανάγνωση κουράζει γρήγορα, ενώ η ενεργή μελέτη κρατά την προσοχή ζωντανή. Στα προηγούμενα βίντεο είδαμε ότι οι σημειώσεις βοηθούν τη μνήμη. Όμως εδώ θέλω να σταθούμε σε κάτι άλλο. Μήπως οι σημειώσεις βοηθούν και τη συγκέντρωση? Όταν ο μαθητής κρατά σωστές σημειώσεις, αναγκάζεται να επιλέξει. Δεν περνά απλώς τα μάτια του πάνω από το κείμενο, ψάχνει τις βασικές έννοιες, ξεχωρίζει τις λέξεις κλειδιά και αποφασίζει τι αξίζει να κρατήσει. Αυτή η διαδικασία ενεργοποιεί την προσοχή. Δηλαδή, οι σημειώσεις δεν είναι μόνο αποτέλεσμα της μελέτης. Είναι και τρόπος να κρατήσουμε το μυαλό μέσα στη μελέτη. Όταν η προσοχή έχει αποστολή, φεύγει πιο δύσκολα. Ας πάρουμε τώρα ένα πρακτικό παράδειγμα. Έχουμε μια παράγραφο για τη βιομηχανική επανάσταση. Είναι μια παράγραφος με πολλές πληροφορίες. Χρόνο, τόπο, τεχνολογία, κοινωνικές αλλαγές και προβλήματα. Αν ο μαθητής τη διαβάσει απλώς, μπορεί να χαθεί. Νόβα, πώς θα δουλεύαμε σωστά αυτή την παράγραφο σε ένα τετράδιο? Θα διαβάζαμε πρώτα την παράγραφο και μετά θα υπογραμμίζαμε τις βασικές λέξεις. Για παράδειγμα, βιομηχανική επανάσταση, Αγγλία, τέλη 18ου αιώνα, μηχανές, ατμός, εργοστάσια, αστικοποίηση, εργατική τάξη, παιδική εργασία. Μετά, σε ένα τετράδιο, θα γράφαμε δίπλα μικρές σημειώσεις, όχι μεγάλες αντιγραφές. Άρα ο μαθητής δεν αντιγράφει όλο το κείμενο.
μαθαίνει να ξεχωρίζει τις λέξεις που κουβαλούν το νόημα. Και αυτή ακριβώς η επιλογή είναι ενεργή μελέτη. Είναι το σημείο όπου η συγκέντρωση αρχίζει να δουλεύει. Η τεχνική με το τετράδιο είναι σωστή, όμως συχνά είναι αργή. Ο μαθητής πρέπει να γράψει, να οργανώσει, να αφήσει χώρο, να θυμάται πού βρίσκεται κάθε πληροφορία. Εκεί πολλές φορές χάνεται χρόνος και συγκέντρωση. Νόβα, πώς το κάνει πιο εύκολο το Note Bars? Στο Note Bars, ο μαθητής βλέπει την παράγραφο μπροστά του και αγγίζει τις λέξεις που θεωρεί σημαντικές. Οι λέξεις αυτές μεταφέρονται στις κάρτες μνήμης, στα ανοιχτά και σκούρα κελιά. Έτσι, κάνει την ίδια ουσιαστικά τεχνική που θα έκανε στο τετράδιο, αλλά πιο γρήγορα και πιο οργανωμένα. Το σημαντικό είναι ότι η εφαρμογή δεν σκέφτεται αντί για τον μαθητή. Ο μαθητής εξακολουθεί να πρέπει να επιλέξει. Και αυτή η επιλογή είναι που τον κρατά συγκεντρωμένο. Το Note Bars δεν καταργεί τη σωστή μελέτη. Την κάνει πιο εύκολη να εφαρμοστεί και ταυτόχρονα πιο παραγωγική. Είναι πιο εύκολο να γράψεις ελεύθερα σημειώσεις σε ένα τετράδιο, αλλά πιο δύσκολο να επιλέξεις τις κατάλληλες λέξεις που μερικές φορές βρίσκονται διάσπαρτες μέσα στην πρόταση. Η δυσκολία της επιλογής αλλάζει το παιχνίδι με τη συγκέντρωση και η αμοιβή είναι πολλαπλή. Καλύτερη οργάνωση με χρώματα, στοίχηση λέξεων, κεφαλαία γράμματα, εικονίδια μνήμης είναι αυτά που χαρτογραφούν τη γνώση καλύτερα και κάνουν την επανάληψη πιο εύκολη μετά. Ένα άλλο πρόβλημα είναι ότι όσο ο μαθητής προχωρά στο κεφάλαιο, αρχίζει να ξεχνά αυτά που διάβασε στην αρχή. Και όταν χάνει το νήμα, χάνεται και η συγκέντρωση. Νόβα, πώς βοηθούν οι κάρτες μνήμης εδώ? Οι κάρτες λειτουργούν σαν μικρά σημεία επιστροφής. Ο μαθητής μπορεί να δει μία λέξη κλειδί, να προσπαθήσει να θυμηθεί τη σημείωση και μετά να ελέγξει τον εαυτό του. Έτσι, δεν περιμένει να τελειώσει όλο το κεφάλαιο για να κάνει επανάληψη. Κάνει μικρές επαναλήψεις μέσα στη ροή της μελέτης. Παράγραφο-παράγραφο, κομμάτι-κομμάτι. Αυτό δημιουργεί μία ροή που ξεκουράζει τον εγκέφαλο. Δεν τον φορτώνει συνεχώς με νέα πληροφορία, αλλά οργανώνει στη μνήμη πρώτα όσα είδε, κατανόησε και μπορεί να τα κρατήσει προχωρώντας. Αυτό είναι κάτι που βοηθά στην κατανόηση. Και αυτό κρατά το μαθητή συνδεδεμένο με το νόημα. Δεν προχωρά μηχανικά από παράγραφο σε παράγραφο. Επιστρέφει, θυμάται και συνεχίζει. Όταν η προηγούμενη γνώση μένει ενεργή, η νέα πληροφορία βρίσκει βάση και η κατανόηση γίνεται πιο εύκολη. Όταν ο μαθητής οργανώνει και συγκρατεί όσα βλέπει, κατανοεί πιο εύκολα τα επόμενα. Η κόπωση είναι μικρότερη, με αποτέλεσμα η συγκέντρωση να κρατιέται πιο εύκολα. Άρα η συγκέντρωση δεν είναι κάτι που απλώς απαιτούμε από το παιδί. Πρέπει να τη χτίσουμε. Νόβα, ποια είναι τα βασικά βήματα για να καλλιεργηθεί η συγκέντρωση στη μελέτη? Πρώτα μικραίνουμε την εργασία. Δουλεύουμε παράγραφο-παράγραφο. Μετά δίνουμε στο μαθητή συγκεκριμένη αποστολή. Να βρει λέξεις κλειδιά. Έπειτα φτιάχνουμε μικρές σημειώσεις και κάνουμε ενεργή ανάκληση. Τέλος, φροντίζουμε το περιβάλλον. Λιγότερες ειδοποιήσεις, καθαρός χώρος, μικρά διαλύματα και σταθερή ρουτίνα. Άρα δεν χτίζουμε τη συγκέντρωση με πίεση. Τη χτίζουμε με σωστή διαδικασία. Ακριβώς. Η συγκέντρωση δεν είναι εντολή. Είναι αποτέλεσμα οργανωμένης μελέτης. Αυτό είναι και το βασικό μήνυμα. Αν θέλουμε ένα παιδί να συγκεντρώνεται καλύτερα, πρέπει να του δώσουμε τρόπο. Όχι απλώς να του λέμε «πρόσεχε», αλλά να του δείχνουμε πού να εστιάσει, τι να επιλέξει και πώς να επαναλάβει. Οι λέξεις κλειδιά, οι σωστές σημειώσεις και οι κάρτες μνήμης δεν βοηθούν μόνο τη μνήμη. Βοηθούν και τη συγκέντρωση, γιατί κρατούν τον μαθητή ενεργό. Όταν η μελέτη έχει δομή, η προσοχή έχει δρόμο να ακολουθήσει. Κατέβασε δωρεάν το Note Bars και δοκίμασε το σύστημα μελέτης με έτοιμα βιβλία για να διαπιστώσεις αμέσως ότι η κόπωση και ο χρόνος μειώνονται σημαντικά σε σχέση με την απόδοση σε κατανόηση και απομνημόνευση.